Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πως ελπίζω να είστε πάρα πολύ καλά. Κόπηκε το βίντεο, συγγνώμη, οπότε πάμε να συνεχίσουμε. Και για το τελευταίο μάτς, και όταν φάω μουστάρδα... Ψαλίδι. Δεν έχω τώρα, αλλά όταν τελειώσουμε το μάτς, νομίζω έχω σε κασετίνα μου, θα πάω να δω λοιπόν. Πάμε τώρα παιδιά, όποιος νικήσει είναι και ο τυχερός. Απλά να ξέρετε αυτό με τις μουστάρδες και αυτά, ή θα το κάνω σε αυτό το βίντεο ή θα το κάνω σε ένα shorts, γιατί σε αυτό το βίντεο δεν θα βγει πολύ καθαρά. Οπότε περιμένετε. Λοιπόν. Μόνα μου κολλάει λίγο εσένα. Και είναι πόσο πέντε. Τώρα πιάνε 65-70. Εγώ 72. Πιάνω 100 και πάω 200. Ωραία, κατέβηκε. Εγώ 66. Εντάξει, κατέβηκε για μένα. Λοιπόν. Έλα, πάνε εδώ, σπάω τα blocks. Δεν πρέπει να περάσει από εκεί. Δεν το είδα. Παναγία μου, δεν θέλω να φάω μαγιονέζα με ζάχαρη ή με μουστάρδα. Παναγία μου, παιδιά, παραλίγο θα γινόταν αυτό που δεν έπρεπε να γίνει. Αλήθεια τώρα. Με παίρνουν τηλέφωνο. Λοιπόν, παιδιά, τώρα παίζει και να χάσω. Άμα χάσω, ρε φίλε, μάτι Παναγία. Τέλεια. Παναγία μου, θα χάσω. Όχι αυτό το εμπόδιο, δεν μου αρέσει καθόλου. Τέλεια, έλα. Μπράβο. Όχι. Ποιος έχασε? Όχι. Μαντέψτε ποιος θα φάει ζάχαρη με μαγιονέζα. Λοιπόν, μισό να κάνουμε και το epic or better. Γιατί έχουμε και ένα epic. Αν μου πετύχει special τώρα, μάτι Παναγία. Δεν πρόκειται, γιατί είναι stumble guys. Έλα, δώσ' το legend. Έλα ρε φίλε. Λοιπόν παιδιά, κλείνω το βίντεο και θα το κάνω σε short. Αντίο. Μισό.